Γεια σας gamers, Γκάνερ εδώ και σήμερα ετοιμάζω δεύτερο βίντεο για σας. Σήμερα, αφού έκανα σε αυτήν εκεί την κούνια, θα πάμε εδώ πάνω. Είμαστε εδώ πάνω, θα βλέπουμε όλα από ψηλά. Σουλήθρα, πάμε να κάνουμε. Ας κάνουμε the Rambo Man. Πάμε. Θα ανεβάω από αυτό και βέβαια με το αριστερό χέρι μόνο. Ανέβηκα μόνο με το αριστερό μου χέρι. Τώρα ας κάνουμε σουλήθρα. 1, 2. Είστε έτοιμοι? Με το 3. Πόρες ο πισινός μου. Αυτά, αν σας αρέσουν αυτά τα βίντεο, κάντε ένα like, ένα subscribe στο κανάλι για να βλέπετε κι άλλα τέτοια βίντεο. Αυτά, σας αγαπάω όλους. Bye.